Λοιπόν, οι Αποστολιδές είχαν ένα πάρα πολύ ωραίο σπίτι. Ήρθαν οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι θέλανε αμέτη Μοχαμέτη όσους νιώθαν ότι δεν μπορούν να τους κάνουν, τους έδιωχναν με έναν τρόπο τους. Ήρθαν εκεί, λένε στους μπαρμπάδες ότι αυτό το σπίτι, λέει, θα κατάσχεται, λέει, θα μείνει η βουλγάρικη οικογένεια μας. Τους στείλανε να μείνουν με μια άλλη οικογένεια φιλική προς αυτούς και πατριώτες από την πατρίδα, από τον Πόντο. Τσιτακίδης ήταν στο επίθετο αυτή. Ο πατέρας μου με τον Γρηγόρη Τσιτακίδης ήταν φίλοι από τότε. Δηλαδή οι φίλοι, μιλάμε, δεμένοι με αίμα, όχι αστεία. Και μέναν εκεί μαζί, οι μπαρμπάδες δεν αντέχανε όμως. Η υπόψη είναι ότι οι Αποστολιδές, επειδή ήταν μεγαλοκτήμονες στον Πόντο, υπήρχαν κάτι έγγραφα τα οποία τα έδωσα εγώ στην μια ξαδέρφη μου εκείνη, την Άννα, και καλά θα μου τα έδινε, ήταν στο στρατό αυτή, θα τα διέσωζε, ξέρω εγώ, γιατί ήταν παραφθαρμένα. Ήταν της γιαγιάς της Κερέκης και του παππού του Τριαντάφυλλου. Ούτε ξέρουμε τι έγινε, χάθηκαν, θα τα πέταξε αυτή. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω τι γίνανε πάντως. Και είχαν αποκτήσει ένα τεράστιο κοπάδι με πρόβατα. Υπολογίζονται περίπου 2.000 κομμάτια, γιατί θυμάμαι όταν ήμουν εγώ μικρός, ο παππούς μου, δηλαδή ο Τριαντάφυλλος, και μιλούσανε τότε που μιλούσανε για 7 τσομπαναραίους. Είχαν 7 τσομπαναραίους να τα προσέχουν τα ζωντανά αυτά. Και όταν ήταν να φύγουν, δηλαδή στο βουλγάρικο μέσα δεν μπορούσαν να τα κρατήσουν. Οι Βούλγαροι στο μεταξύ τι κάνανε, κάθε εβδομάδα ερχόταν και παίρνανε 7, 8, 10 κομμάτια. Κάθε εβδομάδα. Για να θρέψουν τη φρουρά. Λοιπόν, και δεν αντέχαν αυτοί. Πληρώσαν έναν Βούλγαρο λοχεία, τον πληρώσανε να τους φευγατήσει. Την τελευταία μέρα που δηλαδή τη νύχτα θα φεύγανε, ο Μπαρμπασάβας, παιδί τότε, και 11 χρονών πλέον, έπαιζε εκεί στην άκρη στο ποτάμι και είχε σκάψει ένα λάκκο. Και ο Βούλγαρος, δηλαδή, φύγανε τη νύχτα αυτή, τους οδήγησε ο Βούλγαρος ο λοχείας να φύγουνε, τους πέρασε, και τώρα μιλάμε, φύγανε, ξέρετε, για να φύγουνε 2.000 πρόβατα και ξέρω εγώ, δεν ήταν κάτι μυστικό, πανηγύρι. Εν πάση περιπτώσει πέρασαν, φύγανε. Την άλλη μέρα περπατούσε αυτός ο λοχείας κατά μήκος του ποταμού, δηλαδή το ποτάμι, το χωριό μας το ποτάμι. Περπατούσε και έφτασε κοντά στο λάκκο και ποιος ξέρει γιατί σταμάτησε εκεί πέρα, και από κάπου έπεσε ένας πυροβολισμός και μπαμ, αυτός πέφτει κάτω μέσα στο λάκκο. Και ο Μπαρμπασάβας το είχε καημό, διότι τον θεωρούσε καλό άνθρωπο αυτόν και έλεγε, εγώ του σκάψα το λάκκο, το έφερε βαρέως αυτό το πράγμα. Εν πάση περιπτώσει, πήγανε στη Βάθη, στο νομό του Κλικής. Εκεί στη Βάθη είχαν πάρα πολλούς συγγενείς. Οι πιο πολλοί συγγενείς, δηλαδή, από αυτή την οικογένεια ήταν εκεί στη Βάθη. Μιλάμε εξαδέρφια και τέτοια, έτσι, όχι αδερφιά. Η αδερφή του σημεία στο δράμα. Λοιπόν,
μέσα σε άκρες η ιστορία αυτή είναι. Δύσκολη ζωή. Εγώ χαίρομαι που το επώνυμό μου είναι Αποστολίδης. Ναι. Τον παππού τον Πλάτων δεν τον πρόλαβε. Πέθανε. Πώς είναι η ζωή, ρε παιδιά. Ξημερώνοντας το 1956, δηλαδή ξημερώνοντας πρωτοχρονιά το 1956, ο παππούς Πλάτων ήταν άρρωστος, είχε καρκίνο στο στομάχι από ό,τι έμαθα και από βραδείς τον είχαν πιάσει πολύ άσχημη πόνη και τότε δεν ήταν ανεβαίνω στο αυτοκίνητο, πετάγομαι στη Ροδόπολη 5 λεπτά, 6 χιλιόμετρα είναι η Ροδόπολη, με άσφαλτο σήμερα. Τότε ήταν μπάιρια, δηλαδή ένα μονοπάτι και στον κάμπο μονοπάτι και στο βουνό μονοπάτι και με το γάιδαρο. Λένε στον Μπαρμπασάβα, στον Σάβα, ο οποίος ήταν μεγαλύτερος από τα παιδιά, του λένε Σάβα, Δέβα, να φέρεις φάρμακα. Θα πας στη Ροδόπολη στο φαρμακείο και αβούτα τα φάρμακα, του δώσανε και κάτι χαρτιά, συνταγές δηλαδή. Δέβα γιατί πονάει. Πήγε ο Μπαρμπασάβας, χαιρετάει τον, γιατί ο Πλάτων τον βάφτισε κιόλας. Δηλαδή ουσιαστικά ο Πλάτων είναι νονός του και τον έχει υιοθετήσει τον Μπαρμπασάβα ο Τριαντάφυλλος. Αλλά τα παιδιά του Πλάτων τον θεωρούσαν αδερφό τους τον Μπαρμπασάβα. Και το σεβότανε τόσο πολύ, δηλαδή ο σεβασμός που τρέφανε τα αδέρφια αυτά στον Μπαρμπασάβα δεν έχει ρε παιδί μου κάτι παρόμοιο. Ήταν τρομερό αυτό. Λοιπόν, πάει του λέει μη φοβάσαι, του λέει πάω να φέρω τα φάρμακα, ξέρω εγώ. Όμως ο Πλάτων τελείωνε. Πήγε ο Σάβας, ο Μπαρμπασάβας χωρεμένος, πήγε στη Ροδόπολη. Όταν ο Πλάτων ένιωσε πλέον ότι άλλο δεν πάει, δεν μπορεί να τελείωνε. Ρωτούσε εκεί τον Μπαρμπατριαντάφυλλο, ο Σάβας έρθεν? Όχι, τώρα θα έρθει. Μετά από λίγη ώρα ξαναρωτούσε, ο Σάβας έρθεν? Με αυτό το έρθεν περίμενε. Κάποια στιγμή ο Σάβας έρθεν. Τρέχει, τον λένε τρέχα, Δέβα να ελέψε, τρέχα να σε δει. Τρέχει ο Μπαρμπασάβας μέσα. Λέει, έρθα. Λέει, για βρούμε έρθες, του είπε ο Πλάτων και πέθανε. Έτσι πέθανε. Τον περίμενε μέχρι που ήρθε, που γύρισε. Λοιπόν, sorry. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, επειδή η ζωή τους παρά ήταν δύσκολη και εμείς αντιμετωπίζαμε δυσκολίες, δεν λέω, οι νεότερες γενιές ακόμα λιγότερες, αλλά η ζωή αυτών των ανθρώπων ήταν μια δοκιμασία τρομερή, δεν ήταν ό,τι να είναι. Και
Αυτοί κουβαλούσαν, είχαν πολλά ψυχολογικά. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα μιλήσω για τον Μπαρμπασάβα γιατί ήταν ο πατέρας μου, ο οποίος τελικά ήταν πολύ σκληρός άνθρωπος. Πολύ σκληρός άνθρωπος. Είχα ακούσει βρίσιμο όσο δεν παίρνει. Ενώ εμείς και τα τρία τα αδέρφια, γιατί είμαστε τρία αδέρφια, έτσι το ξέρουν όλοι, ήμασταν καλά παιδιά, δεν ήμασταν ζωηρούλικα, αλλά όχι δεν ήμασταν αλήτες. Σε καμία περίπτωση, δηλαδή ήμασταν υπόδειγμα παιδιών. Ο Μπαρμπασάβας πέθανε το 2010 από καρκίνο. Εγώ την ημέρα που πέθανε βρισκόμουν στην Αυστραλία, διότι την ίδια εποχή και ο πεθερός μου ήταν άρρωστος, είχε, πώς το λένε αυτό, το Alzheimer. Είχαμε έρθει για 4 εβδομάδες να τον δούμε γι' αυτόν. Εγώ καθόμουν στο σπίτι και τον κοίταγα τον Μπαρμπασάβα στις τελευταίες του στιγμές, να μην περιγράψουμε τα δύσκολα στο ενδιάμεσο. Αλλά όταν έπρεπε είχαμε ήδη κλείσει εισιτήρια να φύγουμε, οπότε όταν ήρθε η ώρα να φύγουμε, αναγκάστηκαμε, φύγαμε και λίγες μέρες μετά, από την ώρα που κατάλαβε ότι εγώ έφυγα, δεν ξανά έφαγε ο Μπαρμπασάβας μέχρι που πέθανε. Πέθανε 4-5 μέρες μετά. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές, Είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Η ιστορία των Αποστολιδαίων. Εγώ το ξαναλέω, είμαι πολύ περήφανος που είμαι Αποστολίδης. Εξαιτίας αυτών των παλαιών ανθρώπων. Όχι και καλά τη γενιά μου, οι νεότεροι, αυτοί οι παλαιοί άνθρωποι. Γιατί ο αγώνας που κάνανε αυτοί οι άνθρωποι ήταν, τι να σας πω, τιτάνιος. Δεν έχει, τι να πω, δεν κρίνεται ρε παιδιά, δεν μπορεί να περιγραφεί, δεν περιγράφεται βασικά. Ζήσανε μια ζωή γεμάτη πόνο. Πόνο. Και πεθάνανε με πόνο, όχι, δηλαδή εύκολα, κανένας δεν πεθάνε. Αυτά.